Έχεις παρατηρήσει ποτέ πως κάποιες στιγμές αφήνουν ένα βαθύ αποτύπωμα μέσα σου, ενώ άλλες περνούν χωρίς κανέναν αντίλαλο? Σπάνια ο λόγος είναι αυτό που συνέβη σωματικά, συνήθως είναι αυτό που μεταδόθηκε χωρίς λέξεις. Η οικειότητα, στο αληθινό της νόημα, δεν είναι εξωτερική εικόνα ούτε μια απομονωμένη σωματική πράξη, είναι μια βαθιά ψυχολογική διαδικασία, τυλιγμένη με τρυφερότητα και φορτισμένη με κρυφά νοήματα. Περισσότεροι άνδρες την παρερμηνεύουν, επειδή τη βλέπουν μόνο μέσα από το πρίσμα του σώματος, ενώ η γυναίκα τη βιώνει ως έναν χώρο όπου συναντιούνται η εμπιστοσύνη με τον έλεγχο, η παράδοση με τη συνείδηση, η ενέργεια με την ασφάλεια. Είναι το μοναδικό πεδίο όπου οι αντιφάσεις συνυπάρχουν χωρίς σύγκρουση, όπου η αδυναμία μπορεί να γίνει δύναμη και η ακινησία να αποδειχθεί πιο ισχυρή από κάθε παρόρμηση. Σήμερα εμβαθύνουμε σε 5 στοικές ψυχολογικές αλήθειες που αποκαλύπτουν το αληθινό νόημα της βαθιάς οικειότητας στο γυναικείο μυαλό, όχι μέσα από καλοπισμένο ρομαντικό λόγο, αλλά μέσα από τη σιωπηλή πραγματικότητα που δεν λέγεται. Καλώς ήρθατε στη στοικότητα του κυρίαρχου νου, όπου δεν αναζητούμε τη γρήγορη επιδοκιμασία, αλλά αποκωδικοποιούμε την ανθρώπινη φύση και βουτάμε στη ψυχολογία, τη φιλοσοφία και την έλξη, επιστήμες που ποτέ δεν διδάχθηκαν με ειλικρίνεια στις παραδοσιακές αίθουσες. Εδώ δεν κυνηγάμε την αποδοχή, αναζητούμε την κατανόηση. Και εδώ αρχίζει το ταξίδι. Πρώτη αλήθεια: η οικειότητα είναι δοκιμασία συναισθηματικής ασφάλειας. Όταν μια γυναίκα ανοίγεται στην οικειότητα με αυτό το βάθος, το ζήτημα ξεπερνά κατά πολύ την απλή σωματική αποδοχή. Αυτό που συμβαίνει μέσα της είναι μια αληθινή ψυχική αποκάλυψη. Εκείνη τη στιγμή, το υποσυνείδητό της θέτει ένα και μόνο ερώτημα: είναι αυτός ο άνδρας αρκετά ασφαλής ώστε να μου επιτρέψω να είμαι ευάλωτη? Από έξω μπορεί να φαίνεται απλό, αλλά εκείνη δεν το αντιμετωπίζει ποτέ έτσι. Ακόμη και όταν λέει ναι, το σώμα της λέει όλη την αλήθεια. Χωρίς συναισθηματική ασφάλεια, η οικειότητα της μοιάζει προδοσία του εαυτού της. Το πρόβλημα δεν είναι η πράξη, αλλά αυτό που συμβολίζει. Αν νιώσει αστάθεια, καταπιεσμένο θυμό, ανεξέλεγκτη παρόρμηση, συγκαλυμμένο εγωισμό, το νευρικό της σύστημα παραμένει σε συναγερμό. Το βαθύτερο ενστικτό της είναι να προστατεύσει τον εαυτό της από έναν άνδρα που δεν μπορεί να ελέγξει τα συναισθήματά του. Και όταν σε εμπιστεύεται αρκετά για να παραδοθεί, δεν το κάνει από λαγνία, αλλά από σεβασμό. Είναι μια σιωπηλή αναγνώριση της σταθερότητάς σου, της ηρεμίας σου και της ικανότητάς σου να συγκρατείς τον εαυτό σου πριν αγκαλιάσεις εκείνη. Δεν σου υπακούει, θαυμάζει την εσωτερική σου πειθαρχία. Αυτή είναι η δύναμη που οι περισσότεροι άνδρες αγνοούν. Γιατί η δύναμη στην οικειότητα δεν αρπάζεται, χαρίζεται όταν η γυναίκα νιώθει ασφαλής. Όμως η ασφάλεια από μόνη της δεν δημιουργεί επιθυμία. Είναι απλώς το θεμέλιο. Τι είναι λοιπόν αυτό που ανάβει την ένταση πάνω σε αυτό το θεμέλιο? Εδώ φτάνουμε στη δεύτερη αλήθεια. Δεύτερη αλήθεια: η οικειότητα είναι ο τρόπος της να μετρήσει τη δύναμή σου. Ας είμαστε ειλικρινείς. Η έλξη είναι ενστικτώδης, όχι δημοκρατική. Η γυναίκα δεν νιώθει απλώς επιθυμία, την αξιολογεί. Για εκείνη, η οικειότητα είναι μια ασυνείδητη δοκιμασία της αυτοκυριαρχίας σου, της ηρεμίας σου υποπίεση, της παρουσίας σου όταν τα συναισθήματα κορυφώνονται. Δεν αφορά τον έλεγχο πάνω της, αλλά τον έλεγχο του εαυτού σου. Όταν ο άνδρας παραμένει ισορροπημένος, σίγουρος και συγκροτημένος ακόμη και στις πιο έντονες στιγμές, η γυναίκα νιώθει κάτι σπάνιο: βεβαιότητα. Θέλει να αισθάνεται ασφαλής μέσα στην καταιγίδα, αλλά θέλει και την ίδια την καταιγίδα. Όταν η ανδρική σου ενέργεια φέρνει βαθιά ηρεμία μαζί με αληθινό συναισθηματικό φορτίο, παραδίνεται ενστικτωδώς, όχι επειδή επιβλήθηκες, αλλά επειδή το νευρικό της σύστημα βρήκε έναν ήρεμο ηγέτη. Δεν αγιοποιεί το σώμα, ανταποκρίνεται στο πεδίο αυτοσυγκράτησης που το περιβάλλει. Η ηρεμία σου μετατρέπει το εσωτερικό της χάος σε γαλήνη. Γαμαγιώτα, αυτό οι γυναίκες έλκονται από συναισθηματικά ισορροπημένους άνδρες. Στα βάθη της, δεν αναζητά προσοχή, αναζητά έλξη. Δεν λαχταρά λόγια, λαχταρά τη δύναμη της σιωπής. Όμως ο έλεγχος μόνος του δεν είναι όλη η ιστορία. Υπάρχει ένα βαθύτερο επίπεδο. Τρίτη αλήθεια: η αληθινή οικειότητα είναι αμοιβαία παράδοση. Μερικές φορές, ο πιο δυνατός άνδρας στο δωμάτιο είναι εκείνος που κατανοεί ότι η οικειότητα δεν στηρίζεται στην κυριαρχία, αλλά στην κοινή παράδοση. Κάθε γυναίκα, συνειδητά ή ασυνείδητα, γίνεται μια εξαιρετικά ευαίσθητη αναγνώστρια ενέργειας όταν βρίσκεται με έναν άνδρα. Ανιχνεύει τον τόνο της φωνής σου, της παύσης σου, την αναπνοή σου, την αμφιταλάντευσή σου. Και στις πιο κοντινές στιγμές, δεν διαβάζει το σώμα σου, διαβάζει τη ψυχή σου. Δεν αντιδρά στην κίνηση, αλλά στην πρόθεση που κρύβεται πίσω της. Αυτό που της προσφέρεις δεν είναι απλώς ένα άγγιγμα, αλλά ειλικρίνεια, παρουσία και εσωτερική αρμονία. Οι γυναίκες έχουν ένα έμφυτο ένστικτο για την αντίφαση. Αν τα λόγια σου λένε
ενδιαφέρομαι, αλλά η ενέργεια σου φωνάζει, υποκρίνομαι, θα το καταλάβει αμέσως. Γαμαγιώτα, αυτό η αληθινή ισορροπία υπερέχει της επιφανειακής αυτοπεποίθησης. Όταν είσαι παρόν ολόκληρος, χωρίς προσποίηση ή απέτηση, νιώθει ασφαλής να παραδοθεί. Όχι επειδή είναι αδύναμη, αλλά επειδή η ηρεμία σου της δίνει την άδεια. Στα μάτια της, αυτό είναι πνευματικό θάρρος, δείξε μου ποιος είσαι όταν δεν σε βλέπει κανείς. Η ηρεμία εδώ μετατρέπει το σεβασμό σε ζωντανή σύνδεση. Όμως η ηρεμία, αν είναι χωρίς θερμότητα, δεν αρκεί. Τέταρτη αλήθεια, ο ελεγχόμενος κίνδυνος τροφοδοτεί την έλξη. Πολλοί άνδρες παρερμηνεύουν αυτό το σημείο. Οι γυναίκες δεν έλκονται από το χάος, αλλά από το οργανωμένο χάος. Η γυναίκα έλκεται από τον ήρεμο. Άνδρα που κουβαλά κάτω από την αυτοσυγκράτησή του μια λανθάνουσα ενέργεια, μια υπολογισμένη θερμότητα, μια επιλεγμένη δύναμη. Αυτή η ενέργεια λέει: μπορώ να χάσω τον έλεγχο, αλλά επιλέγω να μην το κάνω. Αυτή ακριβώς η επιλογή είναι που ανάβει την επιθυμία. Η ανδρικότητα που συνδυάζει δύναμη και αυτοπειθαρχία αντιπροσωπεύει μια διαδικότητα που εχμαλωτίζει μαζί νου και σώμα. Οι Στοικοί ονόμαζαν αυτή τη δύναμη, δύναμη συνδεδεμένη με σοφία. Ενώ η σύγχρονη ψυχολογία τη λέει, συναισθηματική πολικότητα. Δεν έλκεται από αυτό που κάνεις, αλλά από αυτό που θα μπορούσες να κάνεις και επιλέγεις να μην κάνεις. Ένα παρατεταμένο βλέμμα χωρίς βιασύνη, ένα συνειδητό άγγιγμα χωρίς κτητικότητα, μια σκόπιμη σιωπή χωρίς ψυχρότητα. Αυτό δεν είναι χειρισμός, είναι βαθιά επικοινωνία. Ένα μήνυμα που λέει: εδώ είσαι ασφαλής, και όλα αυτά υπάρχει κάτι που ξυπνά την περιέργειά σου. Και φτάνουμε στην τελευταία, την πιο βαθιά και επικίνδυνη αλήθεια. Πέμπτη αλήθεια: η οικειότητα είναι ανταλλαγή ενέργειας, όχι συναλλαγή. Οι περισσότεροι άνδρες δεν φτάνουν ποτέ σε αυτή την κατανόηση. Η οικειότητα δεν είναι ανταμοιβή, αλλά μεταφορά ενέργειας. Εκείνη τη στιγμή, δύο νευρικά συστήματα διαπραγματεύονται την εμπιστοσύνη, την ασφάλεια και την παρουσία. Η γυναίκα δεν σκέφτεται τη τεχνική, νιώθει τη δόνηση που εκπέμπεις. Η ανασφάλεια εξαπλώνεται σαν καπνός, ενώ η ηρεμία καταπραίνει. Η δύναμη που συνδυάζεται με τρυφερότητα ανάβει μια σπίθα ελευθερίας. Η ανδρική ενέργεια καθοδηγεί, η γυναική ενέργεια βαθαίνει. Και όταν συναντιούνται με επίγνωση, η εμπειρία ξεπερνά την απόλαυση και γίνεται αμοιβαία εξομολόγηση. Εκείνη ανταποκρίνεται στη συχνότητα της ύπαρξής σου, όχι μόνο στο σώμα σου. Η αυτοσυγκράτηση εδώ δεν είναι επιλογή, είναι αναγκαιότητα. Τα ταραγμένα μυαλά και οι εγωιστικές προθέσεις κλείνουν αμέσως στην καρδιά της, ενώ η συνειδητή παρουσία την αφυπνίζει. Παραδίδεται στην πειθαρχία σου πριν παραδοθεί στην εγκύτητά σου. Τι σημαίνει αυτό για σένα? Σημαίνει ότι η έλξη δεν χτίζεται τη τελευταία στιγμή, αλλά διαμορφώνεται στην ενέργειά σου πολύ πριν φτάσεις εκεί. Δεν έχει να κάνει με το τι κάνεις μαζί της, αλλά με το τι έκανες με τον εαυτό σου. Ο έλεγχος των συναισθημάτων σου, η καθαρότητα των προθέσεών σου και η σταθερότητα της παρουσίας σου μιλούν πιο δυνατά από κάθε τεχνική. Σε αυτόν τον δρόμο, δεν κυνηγάμε την επιδοκιμασία, ελέγχουμε την ενέργειά μας μέχρι να ανταποκριθεί ο κόσμος από μόνος του. Αυτή είναι η στοικότητα στο βαθύτερο νόημά της, να είσαι σταθερός μέσα σου και το έξω να κινείται φυσικά. 5 στοικές αλήθειες για την οικειότητα και το γυναικείο μυαλό. Είναι δοκιμασία ασφάλειας, όχι επίθεση. Η συναισθηματική σταθερότητα είναι ο πραγματικός καταλύτης της επιθυμίας. Διαβάζει τη ψυχή σου μέσα από την ηρεμία σου. Ο ελεγχόμενος κίνδυνος δημιουργεί ακαταμάχητη έλξη. Και η αληθινή οικειότητα είναι ανταλλαγή ενέργειας, όχι παράσταση. Σταμάτα να ρωτάς τις γυναίκες τι θέλουν. Γίνε εσύ αυτό που τις κάνει να νιώθουν ασφαλείς. Κυριάρχησε στη δική σου εσωτερική σύγκρουση και οι εξωτερικές σου μάχες θα κερδιθούν ήρεμα.